podcast, τέταρτο επεισόδιο. Αυτή τη φορά είμαστε σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον και όμορφο μέρος, τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, φιλοξενώντας έναν πάρα πολύ ενδιαφέροντα ομιλητή, τον κύριο Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη, το CEO του Scaramanga Shipyards. Μιλτιάδη, καλώς ήρθες στο Πολύ καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόσκλησή μου να μιλήσουμε. Εσύ σήμερα. είσαι γνώστης του χώρου γιατί έχεις ξανάρθει, αλλά σίγουρα οι τηλεθεατές σου και οι ακροατές σου δεν έχουν επισκεφθεί. Έρχομαι με τους φοιτητές μου, ανεβαίνουμε σε πλοία, έχουμε τη χαρά να δούμε και να περιηγηθούμε στο όμορφο ναυπηγείο σας. Αλλά ήθελα και μαζί σου να κάνω μια συζήτηση, να το αναδείξουμε. Κοίταξε, το ναυπηγείο είναι όμορφο σε αυτόν που αγαπάει τη θάλασσα, τα πλοία. Υπάρχουν άνθρωποι που συγκινούνται όταν μπαίνουν στο ναυπηγείο. Και εγώ έτρεμα από τη συγκίνηση όταν πρωτοβήκα. Την πρώτη μέρα που ήρθα με τον Γιώργο τον Προκοπίου να μου παρουσιάσει το ναυπηγείο, παρότι το είχα επισκεφθεί πολλές φορές στη διάρκεια της πολιτικής μου διαδρομής, γύρισα σπίτι μου και δεν μπορούσε να σταματήσει το τρέμουλο της. Το ίδιο κι εγώ. Έχω κάνει τόσα field trips. Όταν έφυγα από εδώ, ένιωθα κάτι διαφορετικό. Και εγώ και τα παιδιά. Είναι πολύ δυναμικό. Είναι συγκινητικό το μέρος αυτό. Είναι και συγκινητικό, αλλά έχει και ένα δυναμισμό. Πράγματι. Δηλαδή, βγάζει μια ενέργεια δυνατή, γιατί αισθάνεσαι ότι σε μια χώρα στην οποία έχουμε συνηθίσει να μην έχουμε έτσι βαριές βιομηχανικές υποδομές. Εδώ πέρα είναι ένα μέρος στο οποίο άνθρωποι έχουν ματώσει, υδρώσει, για να φτιάξουν πράγματα, για να κατακτήσουν κάποιες τεχνολογικά κορυφές της εποχής τους και ότι σήμερα έχουμε τη δικιά μας υποχρέωση, σαν γενιά, να το ξαναδώσουμε στους επόμενους ισχυρό. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να μείνει σαν υποδομή. Νομίζω ότι αυτό παρακίνησε και τον Γιώργο του Προκοπίου να κάνει αυτή την επένδυση και να πει ότι θα βουτήξει στα βαθιά νερά της ελληνικής βιομηχανίας αντί να παραμείνει στις ανοιχτές θάλασσες τις οποίες έχει συνηθίσει να διακρίνεται και ξέρει πολύ καλά να κουμαντάρει σαν έμπειρος καπετάνιος που είναι ο ίδιος. Έτσι κι εγώ δέχθηκα αυτή την πρόκληση και πρόσκληση να συμμετέχω σε αυτό το όραμά του, να το ξανακάνουμε αυτό ένα ναυπηγείο που να μπορεί να διακρίνεται, να βγάζει προϊόντα. Το είδες σαν business opportunity αυτό, εσύ προσωπικά? Κοίταξε, business opportunity. Ποτέ δεν ήταν στο δικό μου το μυαλό. Είναι κάτι εθνική σημασία. Δεν ήταν ποτέ στο δικό μου το μυαλό το business opportunity αυτό που με καθοδήγησε σε όλη τη ζωή μου. Αλλιώς δεν θα είχα επιλέξει να μπλεχτώ από πολύ μικρό στην πολιτική. Θα είχα συνεχίσει να κάνω τις δουλειές που έκανα. Άρα θέλω σε ό,τι κάνω να υπάρχει και κάτι παραπάνω από το απλώς κάνω κάτι κερδοφόρο. Και ο Σκαραμαγκάς είναι αυτό το πράγμα. Αφήνεις ένα αποτύπωμα ή προσπαθείς να αφήσεις ένα αποτύπωμα στην ελληνική οικονομία, στην κοινωνία συνολικά. Είναι στρατηγική σημασία για τη χώρα το ναυπηγείο. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Είναι, για να σε προλάβω ενδεχομένως σε επόμενες ερωτήσεις, αν είναι critical infrastructure, ναι, είναι critical infrastructure. Είναι. Οι συνάδελφοί σου εδώ, όταν ήρθα με τα παιδιά την τελευταία φορά από το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος, μου είπαν ότι το ναυπηγείο είναι ο κεντρικός πυλώνας της βιομηχανίας μιας χώρας. Δεν είναι μόνο της βιομηχανίας. Στην περίπτωσή μας είναι και της άμυνας. Γιατί Εξήγησε. εδώ, σε αυτές τις εγκαταστάσεις, έχουν φτιαχτεί, βασικά έχει φτιαχτεί ο κορμός του ελληνικού εθνικού στόλου. Τα υποβρύχια, οι φρεγάτες, οι κανονιοφόροι, ένα μέρος των τουρπιλιακάτων και των περιπολικών και βεβαίως έχουν επισκευαστεί και συντηρηθεί το σύνολο των πλοίων του πολεμικού ναυτικού για πάνω από μια δεκαετία. Άρα χωρίς αυτό το ναυπηγείο δεν θα μπορούσαμε να έχουμε το αξιόμαχο των ενόπλων δυνάμεων που έχουμε σήμερα. Και βέβαια για το μέλλον το ναυπηγείο αυτό πρέπει να αποτελέσει, να είναι στην καρδιά του εξοπλιστικού συστήματος του μέλλοντος για να μπορούμε να φτιάχνουμε σαν Έλληνες τα καράβια μας. Κάθε φορά που αγοράζουμε από το ράφι και από κάποιο ξένο, ουσιαστικά ενισχύουμε την τεχνογνωσία κάποιων άλλων,
μεταφέρουμε κρίσιμα κεφάλαια από τη χώρα μας στο εξωτερικό και δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε την υπεραξία, αλλά δεν δημιουργούμε και τη γενιά των ανθρώπων που μπορεί να συντηρήσει αυτά τα καράβια στο μέλλον. Σωστά. Γιατί η Ελλάδα έμεινε τόσα χρόνια χωρίς τέτοια δραστηριότητα? Είναι μια τεράστια κουβέντα, την οποία αν θέλεις να την κάνουμε σε ένα ειδικό podcast για την ναυπηγική βιομηχανία. Σειρά λαθών, σειρά αυλεψιών από το στήσιμο της ναυπηγικής βιομηχανίας μέχρι σήμερα. Σήμερα όμως είναι μια ευτυχή συγκυρία. Υπό ποια έννοια? Υπό ποια έννοια? Την έννοια του ότι έχουν ιδιωτικοποιηθεί όλα πλέον τα ναυπηγεία, και εμείς και η Ελευσίνα και η Σύρος. Βρίσκονται με καινούριες διοικήσεις. Έχει υπάρξει μια ανάπτυξη της ναυπηγοεπισκευής στη χώρα, επιστροφή της εμπιστοσύνης των Ελλήνων εφοπλιστών στα ελληνικά χέρια και έχουμε καταφέρει να έχουμε και εξαιρετικά ανταγωνιστικές τιμές. Έχει σημασία, πιστεύεις? Το ναυπηγείο είναι υπό νέα ιδιωτική διοίκηση, η οποία έχει πολύ ισχυρό shipping background. Έχει σημασία αυτό, πιστεύεις? Πώς δεν έχει? Όταν καταρχάς είναι ο άνθρωπος. Ο Γιώργος Προκοπίου δεν είναι ένας απλός εφοπλιστής, είναι ίσως ο άνθρωπος που γνωρίζει τα καράβια καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο. Και με τις γνώσεις του τις τεχνικές, αλλά και με τις γνώσεις του ως πολιτικός μηχανικός, μπορεί να συνδυάσει αυτή την πληροφορία. Τι χρειάζεται ένα πλοίο, τι χρειάζεται η επισκευή του και η γρήγορη, η αποτελεσματική και η οικονομική συντήρησή του και τι χρειάζεται να φτιαχτεί για να υποστηρίξει όλο αυτό. Άρα, οπότε για την αναβίωση ενός τέτοιου ναι, μέρους, βεβαίως, ξέρει πολύ καλά να μετρήσει τι χρειάζεται σε επίπεδο υποδομών από τα δάπεδα, γιατί τα δάπεδα πάνω στα οποία περπατάμε πρέπει να έχουν αυξημένες αντοχές, δεν είναι απλώς ένα χώμα και ρίχνουμε ένα μπετουδάκι όπως στην αυλή μας. Οι γερανοί, η ανυψωτική ικανότητα του κάθε κτηρίου και της κάθε υποδομής. Το ναυπηγείο μετριέται σαν δύναμη σε ορισμένους συγκεκριμένους δείκτες. Πόσες προβλήτες έχει, πόσα χιλιόμετρα προβλήτες έχει, πόσες δεξαμενές έχει, τι ανυψωτική ικανότητα σε επίπεδο γερανών έχει. Το capacity. Το capacity του, πέρα από τη σημαντική συνεισφορά των ανθρώπων που θα δουλέψουν αυτά τα εργαλεία, χωρίς τους οποίους δεν γίνεται καμία αποτελεσματική δουλειά, είναι τι μπορεί να σηκώσει, τι μπορεί να φιλοξενήσει. Και εμείς έχουμε την ευτυχία να έχουμε μία σε λειτουργία πολύ μεγάλη δεξαμενή που, όπως σου είπα, μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι πλοία Suezmax, και έχουμε και μία άλλη παλιότερη δεξαμενή, την οποία δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να θέσουμε σε λειτουργία μετά από την λαιλασία που υπέστη τα χρόνια που δεν λειτουργούσε πλήρως το ναυπηγείο, η οποία μπορεί να φιλοξενήσει και VLCC, τα μεγαλύτερα πλοία που κυκλοφορούν. Ωραία. Οπότε έχετε φιλοδοξίες για το μέλλον, έχετε θέσει στόχους οι οποίοι είναι σπουδαίοι και σημαντικοί. Όμως είναι και διαφορετικοί μεταξύ τους. Δηλαδή μιλάμε για mega yachts, μιλάμε για naval projects, μιλάμε για πλοία, μιλάμε για LNGs. Πού είναι το μέλλον, οι στόχοι έχουν σχέση, ας πούμε, με focus ή με diversification περισσότερο? Το κάθε project έχει μία ανάγκη σε κόσμο, υποδομές και χώρους. Πολύ διαφορετική όταν ξεκινάει το χτίσιμο ή η επισκευή ενός πλοίου, πολύ διαφορετικό όταν συνεχίζεται και πολύ διαφορετικό όταν ολοκληρώνεται. Αυτό μας δημιουργεί την ανάγκη, αν δείτε την αξιοποίηση του ανθρωπίνου δυναμικού, ότι στα διάφορα project που κάνουμε έχουμε pikes, έχουμε κορυφές απασχόλησης και περιόδους στις οποίες υπάρχει υποαπασχόληση. Σε αυτά τα κενά δεν καταφέρεις να έχεις άλλες δουλειές τις οποίες να αξιοποιήσεις αυτά τα resources, τελικά θα σου κοστίζει πάρα πολύ. Άρα χρειάζεται να έχεις πολλά και διαφορετικών ειδών project, ώστε να μπορείς να αξιοποιείς αυτούς τους ανθρώπους που έχεις και αυτή την υποδομή που έχεις. Οπότε έτσι είστε περισσότερο efficient. Βέβαια, αναγκαστικά. Και βέβαια δεν μπορούμε να μείνουμε
μόνο στη λογική ενός αμυντικού ναυπηγείου, γιατί δεν έχουμε φτάσει στο επίπεδο να είμαστε μια αμιγώς αμυντική επιχείρηση στην Ελλάδα και το ελληνικό κλάστερ της αμυντικής βιομηχανίας δεν μπορεί να υποστηρίξει το σύνολο λειτουργιών ενός πολεμικού πλοίου. Δεν φτιάχνουμε ραντάρ, δεν φτιάχνουμε πυράβλους, δεν φτιάχνουμε κανόνια, δεν φτιάχνουμε πυροβόλα, δεν φτιάχνουμε σόναρ. Δηλαδή, άρα δεν μπορούμε να γίνουμε μέσα σε ένα βράδυ, επειδή θα φτιάξουμε ένα πλοίο, θα κατασκευάσουμε ένα πλοίο, να γίνουμε αυτομάτως και μία βιομηχανία που μπορεί να ασχολείται μόνο με την άμυνα. Έχουμε αυτή τη στιγμή κατασκευή πλοίων εδώ. Τη μόνη κατασκευή πλοίου που έχουμε είναι το Mega Yacht, το ιστιοπλοϊκό, το οποίο είδες. Αυτή είναι το μόνο new building project το οποίο έχουμε αναλάβει. Στο μέλλον, εμπορικά πλοία. Θα πούμε για τα εμπορικά. Δυστυχώς, η ελληνική κυβέρνηση αποφάσισε να δώσει, δυστυχώς λέω για την ναυπηγική βιομηχανία, ήμουν όμως από αυτούς που συμμετείχαν στην απόφαση και συμφώνησε με την απόφαση να δώσει την παραγγελία για την κατασκευή των Μπαλαρά στο εξωτερικό, που είναι ένα project περίπου 4 δισεκατομμυρίων, τα οποία δεν κατασκευάστηκαν εδώ. Σήμερα όμως έχει μπει μια καινούρια πρόταση από την πλευρά των Γάλλων για κατασκευή επομένων Μπελαρά στην Ελλάδα, στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, ως το μελλοντικό σχέδιο για την επέκταση των δυνατοτήτων του εθνικού μας στόλου. Θαυμάσια. Ποιος είναι ο ανταγωνισμός σας? Ο ανταγωνισμός μας είναι η διεθνής αγορά. Ανταγωνιζόμαστε ναυπηγεία στην Τουρκία, ανταγωνιζόμαστε ναυπηγεία στην Ελλάδα, ανταγωνιζόμαστε το ναυπηγεία του περάματος, το πέραμα, αυτό που λέμε πέραμα, το οποίο έχει και αυτό μεγαλύτερες δυνατότητες από τις παρελθόν, γιατί έχει δεξαμενές καινούργιες και στο οποίο πηγαίνουν υπεργολάβοι. Ανταγωνιζόμαστε οποιονδήποτε είναι κοντά στο πλοίο. Γιατί δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να ανταγωνιστούμε τα ναυπηγεία της Κίνας, ούτε σε παραγωγικότητα, ή της Ασίας, ούτε σε παραγωγικότητα. Οπότε ένα ευρωπαϊκό ναυπηγείο είναι πάντα λιγότερο ανταγωνιστικό από ένα ασιατικό? Για την κατασκευή νέων εμπορικών πλοίων, ναι. Και ποιος είναι ο λόγος γι' αυτό? Ο λόγος είναι ότι τα τελευταία 25 χρόνια η Ευρώπη αποφάσισε, κατ' εμέ λανθασμένα, να κλείσει την πόρτα της ανάπτυξης στην ναυπηγική της βιομηχανία. Τα ναυπηγεία από μόνα τους, χωρίς τη συνδρομή του κράτους, δεν είναι βιώσιμες επιχειρήσεις. Γι' αυτό όλα τα ναυπηγεία της Ασίας, που λειτουργούν και προμηθεύουν πλοία, την ελληνική ναυτιλία αλλά και την παγκόσμια, συνδυάζουν τις παραγγελίες τους με κάποια εγγύηση προς τον εφοπλιστή που έδωσε την παραγγελία, η οποία έρχεται από το κράτος, την οποία δεν δίνει ο ιδιώτης, και βεβαίως έρχεται με μία σειρά από άλλων ενισχυτικών πολιτικών που έχουν σχέση με την απασχόληση, που έχουν σχέση με τα μεροκάματα, που έχουν σχέση με τις ασφαλιστικές εισφορές, με την χαλάρωση περιβαλλοντικών όρων. Οπότε το όλο πλαίσιο είναι διαφορετικό. Το όλο πλαίσιο λοιπόν είναι διαφορετικό. Αναβιώσανε στην Κίνα τα ναυπηγεία του Dalian, στον Dalian. Και τα ανέλαβε μια εταιρεία και έφτιαξε τα καινούργια ναυπηγεία, το Hensley, στα οποία δίνουν πάρα πολλοί Έλληνες εφοπλιστές, μεταξύ των οποίων και ο κ. Προκοπίου, μεγάλες παραγγελίες. Αυτά τα ναυπηγεία δεν δόθηκαν έτσι απλά. Ήρθε μια απόφαση της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος, είπε στον κύριο Hensley, ανέλαβε το ναυπηγείο, σου δίνω τις εγγυήσεις, σου δίνω τις αδειοδοτήσεις, σου δίνω όλα τα εργαλεία και φτιάξ' το. Αυτό το πράγμα στην Ευρώπη δεν γίνεται. Χώρια διότι το 2000 μπήκανε ισχυροί περιορισμοί στα state aid rules, με αποτέλεσμα να μειωθεί εξαιρετικά η παραγωγή των ευρωπαϊκών ναυπηγείων,
για να καταλάβεις το μέγεθος, τι καταστροφή έγινε από αυτές τις πολιτικές. Και βεβαίως εξαιρέθηκαν και τα ναυπηγεία από ευρωπαϊκές επιδοτήσεις. Τι έγινε? Το 2000 η Ευρώπη έφτιαχνε το 55% των καινούριων πλοίων στον κόσμο, ανεξαρτήτου μεγέθους, και σήμερα φτιάχνει το 5%. Λιβερό είναι. Είναι μια κακή απόφαση, η οποία ελπίζουμε να αναστραφεί. Πριν από τις ευρωεκλογές ψηφίστηκε η ανάγκη για την έκδοση μιας νέας πολιτικής ενίσχυσης της ναυπηγοεπισκευής στην Ευρώπη. Ελπίζουμε από την Κομισιόν να έρθουν μέσα στο πρώτο εξάμηνο και τον Τζιτζι Κώστα, ο οποίος έχει αναλάβει και το συγκεκριμένο εγχείρημα, να έρθει μια πρόταση η οποία τελικά να μας δώσει ορισμένη πρημοδότηση. Μέχρι τότε όμως εμείς θα πρέπει να δουλεύουμε στο περιβάλλον αυτό, να είμαστε σίγουροι ότι δεν δημιουργούμε μια καινούρια προβληματική επιχείρηση, αλλά δημιουργούμε μια υγιή επιχείρηση, η οποία δεν θα έχει ανάγκη το κράτος για να επιβιώσει, αλλά θα μπορεί να επιβιώνει χωρίς οποιαδήποτε κρατική υποστήριξη. Εκτός από το γεγονός ότι η παρούσα διοίκηση έχει έντονη σχέση με το shipping και φοβερή δραστηριότητα στο shipping και πολύ μεγάλη επιτυχία. Έχετε άλλα συγκριτικά πλεονεκτήματα? Καταρχάς έχουμε ένα στελεχειακό δυναμικό, το οποίο έχει πολύ μεγάλη εμπειρία. Έχουμε ανθρώπους, όταν έγινε η διαδικασία της ιδιωτικοποίησης του ναυπηγείου, αυτό που πουλήθηκε από την πτωχευμένη τότε εταιρεία ήταν εγκαταστάσεις και εξοπλισμός. Δεν παραλάβαμε μία επιχείρηση σε λειτουργία. Όμως, σοφά πράττοντας, ο κ. Προκοπίου επέλεξε να εμπιστευτεί κεντρικά στελέχη της προηγούμενης γενιάς που ξέραν το ναυπηγείο, που είχαν τις ικανότητες, και βάσει αυτού του κορμού αρχίζουμε και κτίζουμε το μέλλον μας. Θέλω πάνω σε έμπειρους ανθρώπους. Έχω επισκεφτεί πάρα πολλά μέρη, κάνω πάρα πολλά field trips και πολλές επισκέψεις με τους φοιτητές μου. Ο Σκαραμαγκάς, από όταν άνοιξε ξανά, είναι το πρώτο μέρος για μένα που αισθανθήκαμε τόσο όμορφα. Έχετε χτίσει μια όμορφη δυναμική εδώ. Αυτό που λες είναι έντονο, ακόμα και σε απλές συζητήσεις, αν κάνει κανείς. Κοίταξε, όλο τον κόσμο, εδώ έχετε μια όμορφη ομάδα. Κοίταξε, οι άνθρωποι αυτοί, νιώθουμε ωραία κι εμείς, δηλαδή, σαν επισκέπτες. οι οποίοι αγαπάνε τον τόπο αυτό. Τον αγαπάνε πραγματικά. Τον αγαπάνε. Και έχουν πονέσει γι' αυτόν, γιατί περάσανε δύσκολα. Ήταν υπάλληλοι χωρίς να πληρώνονται. Περάσανε για πολλά χρόνια να δουλεύουν εδώ με πολύ μειωμένες αμοιβές από αυτές που θα μπορούσαν να είχαν βρει έξω στην αγορά. Και όμως επέλεξαν να το στηρίξουν το μαγαζί. Και εμείς επιλέγουμε να τους εμπιστευόμαστε, γιατί το ξέρουν. Βεβαίως χρειάζεται και ενίσχυση με νέο αίμα, γιατί το νέο αίμα είναι το μέλλον μας, είναι η επόμενη γενιά, είναι αυτοί που πρέπει να μεγαλώσουν εδώ και να μεγαλώσει το ναυπηγείο μαζί τους. Και τώρα συνεχώς παίρνουν και νέους ανθρώπους. Βεβαίως με άλλη λογική έρχονται οι νέοι. Πες μου γι' αυτό, μίλησέ μου. Κοίταξε, ένας νέος άνθρωπος θέλει πολύ προκαθορισμένες και οριοθετημένες στη σχέση του της εξαρτώμενης εργασίας στην οποία λειτουργεί με την υπόλοιπη του ζωή. Work-life balance. Εκεί Ακριβώς. Αναφέρεσαι. Ακριβώς. Work-life balance. Τι παρατηρήσεις? Αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι πολύ δύσκολο να βρω ανθρώπους που εύκολα θα πάρουν την υπερορία για την οποία θα αμοιφθούν και να καθίσουν παραπάνω, που θα τους χρειαστώ την Κυριακή και θα τους βρω available, και όταν τους στρεσάρουμε ενδεχομένως λίγο περισσότερο, αρχίζουν και λένε... Ναι, βεβαίως δυσανασχετούν. Γιατί πρέπει να σεβαστούμε ότι η νέα γενιά δεν είναι τόσο αφοσιωμένοι σε αυτό που λέγανε παλιότερα, η δουλειά σου πρώτα και μετά όλα τα υπόλοιπα. Θέλουν να χαίρονται και καλά κάνουν και την κάθε του στιγμή. Η ζωή τους. Οπότε, ποιο είναι το προφίλ ενός καλού εργαζομένου για το Σκαραμαγκά? Κοιτάξτε, το προφίλ του καλού εργαζομένου δεν υπάρχει ένα προφίλ, γιατί έχουμε πολύ και διαφορετικές
ειδικότητες και πολύ διαφορετικές ιδιότητες. Έχουμε τους ανθρώπους που είναι οι έμπειροι και βρίσκονται περισσότερο στο γραφείο και λιγότερο στη γιάρδα και έχουν σχέση με το σχεδιασμό των project. Και υπάρχουν οι άνθρωποι... Τι δεξιότητες ψάχνετε? Ναυπηγούς, number 1. Ηλεκτρολόγους, number 2. Ανθρώπους που έχουν πολυικανότητες, που μπορεί να είναι και συγκολητής, αλλά μπορεί να είναι και βαφέας, μπορεί να είναι και ξυλουργός, μπορεί να είναι και σωληνουργός, να έχουν πολυικανότητες ακριβώς για να μπορούμε να τους αξιοποιούμε όπως εξελίσσονται τα projects σε διαφορετικά είδη. Εμείς έχουμε δύο ειδών ανάγκες. Έχουμε την ανάγκη εξυπηρέτησης των πλοίων που μας επισκέπτονται και έχουμε και την ανάγκη εξυπηρέτησης της ίδιας της εγκατάστασης, η οποία είναι εξαιρετικά απαιτητική, γιατί είναι ένα μαγαζί το οποίο στήθηκε από τη δεκαετία του 50 ως τα σήμερα και το οποίο τα τελευταία 15 χρόνια πλην των εξαιρετικά απαραίτητων συντηρήσεων δεν γινόταν καμία σοβαρή συντήρηση. Και αυτό μας έχει αφήσει πολλές ανοιχτές πληγές στη λειτουργία μας και ένα βαρύ επενδυτικό πλάνο το οποίο εξυπηρετούμε για να μπορέσουμε να την συνεφέρουμε. Εδώ βρισκόμαστε... Εδώ τι έχουμε? Εδώ βρισκόμαστε στο καινούριο project που φτιάχνουμε. Ιστιοπλοϊκό. Είναι ένα ιστιοπλοϊκό σκάφος 54 μέτρων. Ονομάζεται Αργό. Πανέμορφο. Είναι μοναδικής σχεδίασης. Τι εννοούμε μοναδική σχεδίαση? Εννοούμε ότι αυτό εδώ το πλοίο έχει τη δυνατότητα να λειτουργεί σαν ένα σκάφος για διακοπές πολυτελείας, ένα luxury yacht, την ίδια στιγμή να έχει επιδόσεις αγωνιστικού σκάφους. Έχει σχεδιάσει... είναι ελαφρύ. Είναι ελαφρύ, είναι φτιαγμένο από αλουμίνιο και ιδιαίτερη κατασκευή γύρω από το αλουμίνιο. Ναι. Έχει μελετηθεί ο κάθε αρμός του ώστε να είναι όσο πιο ελαφρύ γίνεται. Είναι υβριδικό γιατί χρησιμοποιεί ηλεκτρογεννήτριες για την πρόωσή του και χρησιμοποιεί την ταχύτητα την οποία αναπτύσσει με ιστιοφορία για να φορτίζει τις μπαταρίες. Το HAL, όλο δηλαδή το σκάφος, έχει φτιαχτεί στην Ολλανδία. Εμείς κάνουμε εδώ τον ναυτικό εξοπλισμό του σκάφους. Έχει σχεδιαστεί από την αδερφή μας εταιρεία, την Olympic Marine. Και στη συνέχεια θα μετακινηθεί στο Λαύριο για να γίνει τελικά το final outfitting, που είναι η κατασκευή των δωματίων, των χώρων φιλοξενίας, του πληρώματος, των επισκεπτών, των επιβατών. Φτιαγμένο για νίκες. Φτιαγμένο για νίκες, αντιπροσωπεύει το όραμα του ιδιοκτήτη μας, του κυρίου Προκοπίου, ο οποίος πιστεύει ότι μπορούμε να επενδύσουμε πάρα πολύ στα σκάφη πολυτελείας, στα mega yachts, για να αναπτύξουμε αυτό τον κλάδο στην Ελλάδα. Έχουμε την εμπειρία, έχουμε τις πολύ φιλόξενες θάλασσες και την πολυνησία, ώστε η Ελλάδα να γίνει η πρωτεύουσα του ευρωπαϊκού yachting. Και βέβαια, παράγοντας τέτοιου είδους σκάφη, μπαίνουμε στο χάρτη των σκαφών υψηλών απαιτήσεων. Δεν είμαστε μόνοι μας, υπάρχουν και άλλοι που κάνουν αυτή τη δουλειά στην Ελλάδα και έχουν πετύχει να φέρουν καταπληκτικά αποτελέσματα. Εμείς θέλουμε να προχωρήσουμε και τα δικά μας σκάφη να είναι τεχνολογικά πιο εξελιγμένα και να είναι πιο πρωτοποριακά στη σχεδίασή τους. Νομίζω ότι το όραμα του Γιώργου του Προκοπίου, το όραμα του Νίκου του Δενδρινού αποτυπώνεται σε αυτό εδώ το σκαρί, το οποίο είναι μοναδικό. Αυτό, Μιλτιάδη? Φιλοξενούμε στις εγκαταστάσεις μας το υποβρύχιο Παπα-Νικολής. Το πρώτο από τη σειρά των υποβρυχίων τύπου 214 που έχει το πολεμικό ναυτικό. Το συγκεκριμένο κατασκευάστηκε στη Γερμανία, τα υπόλοιπα τρία κατασκευάστηκαν σε αυτές εδώ τις εγκαταστάσεις στο Σκαραμαγκά. Και ολοκληρώθηκαν, θα έλεγα, από το πολεμικό ναυτικό και ελληνικά χέρια μόνο.
Σήμερα λοιπόν έχει έρθει ο Παπα-Νικολής για μία μακρά κινησία, που είναι μία διαδικασία σοβαρής συντήρησης του πλοίου αυτού, αφού βρίσκεται σε υπηρεσία κοντά πάνω από μία δεκαετία. Αυτό λοιπόν είναι το υποβρύχιο το οποίο μπορεί να μείνει κάτω από το νερό πολλές μέρες, μέχρι να εξαντληθούν βασικά οι προμήθειες του πληρώματος και όχι να εξαντληθεί η δυνατότητά του να τους φιλοξενεί, και να μην μπορεί να είναι ανιχνεύσιμο σε όλη αυτή την περίοδο. Μιλτιάδη, πού είμαστε εδώ? Εδώ είμαστε στο εργαστήριο των εφαρμοστών. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλα τα εξαρτήματα ενός πλοίου, ναι, που χρειάζονται συντήρησης, τα παίρνουμε από το πλοίο, τα φέρνουμε εδώ για συντήρηση. Εδώ θα δείτε ένα μεγάλο κομμάτι εξοπλισμού, ο οποίος προέρχεται από το υποβρύχιο. Και θα σας γνωρίσω και εδώ. Κύριε Πρελορέτζο, ελάτε εδώ. Κυρία Γερακούδη. Τι κάνετε? Ο κύριος Πρελορέτζος είναι ο υπεύθυνος του... Ήρθαμε να εισβάλλουμε στο εργαστήριο του τμήματος των εφαρμοστών. Απλά μας πιάνετε τώρα σε μια κατάσταση. Αυτή την κατάσταση θέλαμε. Σε αυτή την κατάσταση θα έλεγα. Όχι, εμείς χαιρόμαστε που βλέπουμε ότι έχεις τόσα πολλά πράγματα. Τόσο όγκο δουλειάς, Τόσο όγκο δουλειάς, ναι. Δόξα τω Θεώ, έχουμε δουλειά. Αυτός είναι ως επιτοπλίστων υποβρυχιακός. Ναι, 90% είναι ο εξοπλισμός που έχουμε βγάλει από την εκτεταμένη επισκευή του υποβρυχίου Παπα-Νικολής. Έλα. Έχουμε διάφορα είδη μηχανολογικού εξοπλισμού. Εδώ τηλεοπτικό μας αστέρι. Γεια σας. Καλησπέρα. Είμαι εργοδηγός εδώ του εφαρμογείου. Σας ενοχλούμε? Καθόλου, μην το ξαναπείτε. Και προσπαθούμε τέλος πάντων να αρχίσουμε τώρα να κλείνουμε σιγά σιγά τις δουλειές για να πηγαίνουν να επανατοποθετηθούν στη θέση τους. Μάλιστα. Εδώ είναι ένα μηχανουργείο. Όλα αυτά είναι μηχανήματα κατεργασίας μετάλλου, τα οποία είναι όλα ηλεκτρονικά, είναι CNC, Computer Numerical Control, όλα τα μηχανήματα τα οποία έχουμε. Το κάθε ένα από αυτά είναι διαφορετικού είδους τόρνη, αν το πούμε έτσι πιο απλά, και τα οποία είναι εξαιρετικά εξειδικευμένα. Πολύ σπάνιο να τα βρεις όλα μαζί συγκεντρωμένα. Είναι μια πολύ σημαντική επένδυση που έγινε την περίοδο των Γερμανών όταν κατασκευάζαν τα υποβρύχια, και θα σου πω ότι κάποια από αυτά δεν τα έχουν ούτε τα πιο εξελιγμένα ναυπηγεία στον κόσμο που κατασκευάζουν πολεμικά πλοία και υποβρύχια. Μου μίλησες για πώς οι κυβερνήσεις μπορούν να στηρίξουν ένα ναυπηγείο. Και πώς κάποιες φορές δεν καταλαβαίνουν τον τομέα με τον σωστό τρόπο για να τον στηρίξουν. Αλλά, απ' την άλλη, ο ιδιωτικός τομέας καταλαβαίνει πώς λειτουργούν οι κυβερνήσεις. Τώρα, έχοντας περάσει και από τα δύο. Γι' αυτό ρωτάω εσένα αυτό. Επειδή είσαι ένας hybrid CEO εσύ. Είμαι hybrid CEO, αλλά γνωρίζοντας τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι κυβερνήσεις και τα κράτη. Και βασικά η δύναμη και η αδράνεια της γραφειοκρατίας. Γιατί δεν πιστεύω ότι οι πολιτικοί προϊστάμενοι τελικά δεν θέλουν να κάνουν πράγματα. Κάθε φορά που παρεμβαίνει η γραφειοκρατία, ανοίγει και ένα καινούριο παράθυρο, ώστε να μπορεί να ξαναεπέμβει. Και αυτό είναι κάτι το οποίο βρίσκεται στο DNA του οποιοδήποτε γραφειοκρατικού συστήματος. Τώρα, είναι αλήθεια ότι τα τελευταία χρόνια γίνανε βήματα στη σωστή κατεύθυνση. Όμως, εδώ πρέπει να αντιμετωπίσουμε ορισμένα ζωντανά προβλήματα. Και τα τρία προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίζουμε είναι το πρώτο, επάρκεια εργατικού δυναμικού. Δυστυχώς στην Ελλάδα συζητάμε για το πώς θα φτιάξουμε περισσότερους δικηγόρους, δεν συζητάμε για οτιδήποτε άλλο, δεν συζητάμε καθόλου για την τεχνική εκπαίδευση και την εκπαίδευση των ανθρώπων οι οποίοι θα μπορούν να έρθουν να κάνουν αυτή τη δουλειά. Το βλέπουμε και στην ναυτιλία αυτό, όχι μόνο. Αυτή η δουλειά
δεν αντικαθίσταται από AI. Δεν κινδυνεύει από το κομπιούτερ. Δεν κινδυνεύει από οποιαδήποτε τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε υπάρχει opportunity εδώ. Οπότε ναι, θα έπρεπε να υπάρχει μεγαλύτερη επένδυση σε αυτό. Οι δε αμοιβές είναι εξαιρετικά υψηλές. Σε σχέση, ας πούμε, παραδείγματος χάρη με τον τουρισμό, ο οποίος είναι seasonal και θέλει απλώς ανθρώπους να σερβίρουν, να καθαρίζουν κρεβάτια και να... Και ίσως εξουθενωτικά κάποιες φορές. Ναι, αλλά τουλάχιστον είναι seasonal, είναι μέσα σε χρονικά πλαίσια που λες ότι δουλεύω 6, 7, 8 μήνες και με τους υπόλοιπους κάθομαι. Εδώ συζητάμε για αμοιβές οι οποίες είναι πολύ πιο υψηλές. Συζητάμε για δουλειές οι οποίες έχουν περιθώρια εξέλιξης. Ένας καλός εργαζόμενος και στην επιχείρηση γίνεται απαραίτητος και αποκτά περισσότερες δεξιότητες, άρα αξιοποιείται περισσότερο, έχει περισσότερους μισθούς, περισσότερες ώρες υπερορία. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι να καταλάβουμε ότι κάτι το οποίο μπήκε στην Ελλάδα της κρίσης, ότι η υπεροριακή εργασία έκοβε από τις θέσεις απασχόλησης. Σήμερα όμως που υπάρχει έλλειμμα εξειδικευμένου προσωπικού, δεν θα πρέπει να ποινικοποιούμε με τον τρόπο με τον οποίο ποινικοποιούμε την υπερορία. Γιατί σήμερα πληρώνουμε εξαιρετικά ακριβά την υπερορία στην Ελλάδα, γιατί δεν πληρώνουμε μόνο τον εργαζόμενο, πληρώνουμε και εργοδοτικές εισφορές πάρα πολύ ψηλές. Το τρίτο έχει σχέση με την αδειοδότηση. Η απλοποίηση όλων των αδειοδοτικών διαδικασιών είναι ακόμα το ζητούμενο. Για πάρα πολλά είμαστε μεταξύ του Άννα και του Καϊάφα και με τις προσπάθειες εξειδικευμένων ανθρώπων, με υψηλό κόστος, με διάθεση από όλες τις υπηρεσίες να βοηθήσουν την επαναλειτουργία των ναυπηγείων Σκαραμαγκά. Θα σας πω ότι ξοδέψαμε χιλιάδες εργατόρες και ένα πολύ μεγάλο σημαντικό ποσό σε αμοιβές για να μπορέσουμε να τακτοποιήσουμε και να επανεργοποιήσουμε την επιχείρησή μας. Ποιοι είναι οι προσωπικοί σου στόχοι για αυτό το χώρο? Κλείνοντας ένα κεφάλαιο μιας πετυχημένης και ολοκληρωμένης, θα έλεγα, πολιτικής διαδρομής, μπαίνοντας εδώ και απολαμβάνοντας και με ευγνώμων γι' αυτό της εμπιστοσύνης του Γιώργου Προκοπίου σε αυτό το εγχείρημά του, ο στόχος ο δικός μου ταυτίζεται με την επιτυχία του εγχειρήματος. Κάπως λίγο η επιτυχία του Σκαραμαγκά με ακουμπά πολύ προσωπικά. Σου λείπει κάτι? Τι άφησες πίσω? Πολλά. Αλλά αν μου λείπει κάτι, είναι μόνο αυτή η τακτική επαφή με τον κόσμο, με αυτό που λέμε τον ψηφοφόρο, τον Έλληνα πολίτη, τη γειτονιά, την περιφέρεια, όλο αυτό το πράγμα. Το οποίο ήταν και το κομμάτι το οποίο με έδαινε πολύ περισσότερο με την πολιτική. Μου λείπει πολύ λιγότερο όλο το υπόλοιπο, το οποίο είναι το παραπολιτικό κομμάτι, τα μίντια, η έκθεση, η προβολή και βέβαια η εξουσία. Ο κόσμος της ναυτιλίας, σου αρέσει? Ο κόσμος της ναυτιλίας με εγωίτευε από μικρό. Γιατί? Για πολλούς λόγους. Καταρχάς, θεωρώ τον εαυτό μου άνθρωπο της θάλασσας. Γεννήθηκα δίπλα στη θάλασσα, αγαπώ τη θάλασσα, περνάω ένα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής μου στη θάλασσα και εγωιτευόμουν πάντοτε από την έννοια του πλοίου, του κυβερνήτη του πλοίου, του πλοιάρχου και στη συνέχεια γνωρίζοντας τον κόσμο της ναυτιλίας από όλη την επιχειρηματική δράση που το συνοδεύει. Το ρίσκο, την αποφασιστικότητα, αλλά και την πολυπλοκότητα της σκέψης πριν λάβεις μια απόφαση.
είμαστε πολύ ευλογημένοι που έχουμε αυτόν τον μεγάλο ναυτιλιακό κλάδο στη χώρα. Είναι η εθνική μας επιτυχία, δεν υπάρχει αμφιβολία. Και μόνο τώρα τελευταία νομίζω ότι οι κυβερνήσεις καταλάβανε τη σημασία του. Και ήταν σημαντικό το ότι πέρασε μία αριστερή κυβέρνηση. Εγώ θεωρώ ότι η κυβέρνηση η ΣΥΡΙΖΑ, με την οποία είχα πολλές και ουσιαστικές διαφωνίες, θεωρώ ότι κατάφερε δύο πράγματα. Απενεχοποίησε την ένταξή μας, αυτό που λέμε το δυτικό κόσμο, τη συμμαχία μας, τη συμμετοχή μας στην Ευρώπη και τη συμμαχία μας με τις ΗΠΑ. Και το δεύτερο, ότι απενεχοποίησε την έννοια της ελληνικής ναυτιλίας. Δεν είναι οι εφοπλιστές αυτό που περιγράφουν οι ταινίες της δεκαετίας του 60, αλλά είναι σύγχρονες επιχειρήσεις που ανταγωνίζονται σε ένα διεθνές πολύ ανταγωνιστικό περιβάλλον και καταφέρνουν να πετυχαίνουν. Μέσα στα σχέδιά σας είναι τα LNG πλοία. Τι σημαίνει LNG ready για ένα ναυπηγείο? Καταρχάς, βρισκόμαστε μπροστά από ένα χώρο τον οποίο επισκευάζουμε και αναβαθμίζουμε ώστε να γίνει η μονάδα συντήρησης του cryo room και των υλικών που απαρτίζουν την εσωτερική μεμβράνη. Των cryogenic tanks. Ναι, το cryogenic tanks. Άρα εδώ είμαστε ήδη ένα στάδιο πριν από την ολοκλήρωση και τον εξοπλισμό αυτού του κτηρίου, στο οποίο θα γίνεται αυτή η συντήρηση. Όμως το LNG Ready, πέρα από αυτό, σημαίνει και μία σειρά από πιστοποιήσεις του προσωπικού σε επίπεδο διαδικασιών, αλλά και των υπεργολάβων μας, για να μπορέσουν να αναλάβουν αυτό το δύσκολο εγχείρημα. Θεωρούμε όμως ότι για αυτό εδώ το ναυπηγείο, το LNG, τα LNG carriers θα αποτελέσουν ένα βασικό πυλώνα της ανάπτυξής του προς το μέλλον. Ήδη η χώρα γίνεται ενεργειακό hub. Έχουμε ένα FSRU σε λειτουργία στη Ρεβιθούσα. Έχουμε τη Ρεβιθούσα. Έχουμε δεύτερο FSRU στην Αλεξανδρούπολη. Φτιάχνεται τρίτο στην Κομοτηνή. Ενδεχομένως και ένα τέταρτο στην Κόρινθο. Μεγάλο potential βλέπω. Λοιπόν, άρα και γινόμαστε ένας παίκτης στις στρατηγικές συμφωνίες της χώρας για να γίνουμε ένας παίκτης εισαγωγής αμερικανικού LNG στην Ευρώπη, εξυπηρετώντας τον νότιο, όπως το λέμε, διάδρομο, θα φέρουν πολλά περισσότερα πλοία. LNG carriers σε αυτή την γωνιά του πλανήτη. By definition, λοιπόν, θα έρθει. Άρα, όσο περισσότερα πλοία επισκέπτονται την περιοχή μας, θα πολλαπλασιαστούν οι ανάγκες συντήρησης και εφόσον το ταξίδι τους, το void voyage, θα είναι φεύγοντας και ξεφορτώνοντας από εδώ, ενδεχομένως και η συντήρησή τους θα μπορούσε να γίνει στα δικά μας ναυπηγεία, που θα είναι και τα μόνα στην Ελλάδα που θα μπορούν να κάνουν αυτή τη συντήρηση, γιατί είμαστε και τα μόνα που μπορούμε να φιλοξενήσουμε τέτοιου είδους πλοία σε επίπεδο χωρητικότητας. Οπότε, πώς θα φανταζόσουν αυτό το χώρο εσύ σε 10 χρόνια από τώρα, ιδανικά? Καταρχάς, το φαντάζομαι με το να ξεδιπλώνεται και να ολοκληρώνεται το ήδη υπάρχον σχέδιο επέκτασης των δυνατοτήτων. Γιατί ήδη καταστρώνουμε το σχέδιο αναβάθμισης του ναυπηγείου. Το δεύτερο, εγώ θα το βλέπα εδώ, να έχουμε ένα LNG carrier στη δεξαμενή, το οποίο να επισκευάζεται, να έχουμε ξαναφέρει πλωτές δεξαμενές για τις επισκευές των υπόλοιπων εμπορικών πλοίων και να κατασκευάζουμε τα δικά μας mega yachts και τα δικά μας πολεμικά πλοία από εκεί. Θαυμάσια. Βρισκόμαστε στο χώρο που ονομάζεται Βαρύ Ελασματουργείο. Ένα χώρο στον οποίο κόβονται και μορφοποιούνται τα σίδερα που χρησιμοποιούνται στη κατασκευή ενός πλοίου. Επειδή με ρώτησες επίσης πώς θα ήθελα να βλέπω σε 10 χρόνια αυτό το ναυπηγείο, θα ήθελα να το βλέπω γεμάτο κόσμο να δουλεύει. Μάλιστα.
Εύχομαι να πάει πολύ καλά αυτό το μέρος. Είναι όμορφο, ξαναλέω. Νιώθω τόσο ωραία κάθε φορά που ξανάρχομαι εδώ. Νιώθω ότι είμαι ανάμεσα σε φίλους. Μιλάω με όλους τους ανθρώπους, με όλους τους εργαζομένους, με όλους τους εργάτες. Νιώθω όντως ότι είναι φίλοι μου. Έχετε δημιουργήσει κάτι όμορφο εδώ. Έχετε κάνει μια όμορφη αρχή, δυναμική. Εύχομαι αλήθεια από καρδιά στα καλύτερα. Εμείς Να είσαι καλά, με χαιρόμαστε που ήρθες αλήθεια. και θα σε φιλοξενούμε τακτικά. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ και εγώ και οι φοιτητές μου. Μέχρι την επόμενη φορά, we love shipping.